Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Λοιπόν, ήρθαμε σπίτι του Χρήστου σήμερα για να βγάλουμε από ό,τι καταλαβαίνετε ένα πολύ ωραίο βιντεάκι με τους Goofy Teddies. Το πρώτο κιόλας στο YouTube. Ας σου χτυπήσουμε το κουδουνάκι του Χρήστου. Έλα Χρήστο, σου φέρα καφέ. Φαγητό δεν έχει. Να είστε καλά. Μας άνοιξε εν τέλει. Το έπαιζε λίγο δύσκολος, αλλά εντάξει, εν τέλει μας άνοιξε. Λοιπόν, πάμε στον τρίτο, εντωμεταξύ βαριέμαι να πάμε με τις σκάλες, αλλά δεν πειράζει. Που λέτε, σήμερα ήρθαμε στη σπηλιά των Goofy Teddies, τη λεγόμενη, την οποία τραβάμε τα live stream, όλη η δουλειά γίνεται εκεί πέρα. Θα συζητήσουμε και παραπάνω πράγματα μετά. Και γενικότερα φτιάχνουμε το πρώτο μας βιντεάκι στο YouTube, το οποίο είμαστε καταθουσιασμένοι και εγώ και ο Χριστός, δηλαδή Goofy Teddies. Και του φέρα προφανώς και καφέ, γιατί άμα δεν του φέρεις καφέ του Χρήστου, σπάει, άστο μην πω τι σπάει. Καλησπέρα, είμαστε από delivery, τον καφέ σας. Καλησπέρα. Να σου. Λοιπόν. Γεια Αγγελμπουρντά, Γεια σου Χρήστο. Γέλα εδώ. Δώσ' μου ένα φίλι ρε. Δώσ' μου ένα φίλι. Το καφεδάκι σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είσαι πάρα πολύ καλής. Άμα δεν του φέρνα καφέ να ξέρετε τι θα έλεγε. Ναι. Εντάξει. Ήρθα! Λοιπόν, καλώς ήρθες, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Στο πρώτο. Στο πρώτο μας βιντεάκι, όπως είπα και στο Σασέρ. Σήμερα θα μάθετε ποιοι είμαστε, τι θέλουμε και τι ζητάμε. Εγώ και εσείς. Εσύ και εγώ. Όχι, σταμάτα. Εγώ και... Ο Βαγγέλης και εσείς. Οι δυο μας και όλοι σας. Λοιπόν, επειδή δεν υπάρχει λόγος να καθυστερούμε για το τέλειο, για την ομορφιά της ομορφιάς και την αγάπη της αγάπης. Ισχύει. Πώς τα λέω έτσι, και τη ζωή της ζωής. Παραλίγο να ερωτευτώ. Και εγώ ερωτεύτηκα ήδη. Εσένα σε ερωτεύτηκα την πρώτη στιγμή. Πάμε να δούμε τη σπηλιά. Προηγήσεις εννοείται. Πάμε να δούμε τη σπηλιά. Την πρώτη σπηλιά των Goofy Teddies για να καταλάβετε τι εννοούμε. Καλησπέρα λοιπόν και επίσημα από τη σπηλιά των Goofy Teddies. Εδώ ξεκίνησαν όλα. Εδώ πάρθηκε η ιδέα. Εδώ ονομαστήκαμε. Γενικότερα όλα μα όλα φτιαχτήκαν εδώ μέσα. Για όσους δεν μας γνωρίζουν, για όσους δεν μας ξέρουν, είμαστε οι Goofy Teddies, το έχουμε ξαναπεί και το έχουμε ξαναπεί. Ασχολούμαστε... Και θα το ξαναπούμε. Και θα το ξαναπούμε. Και θα το ξαναπούμε. Και ξανά και ξανά. Ασχολούμαστε με horror, παιχνίδια και live stream ουσιαστικά. Έτσι γεννήθηκε η πρώτη μας ιδέα, ασχέτως ότι κάνουμε και άλλα πράγματα. Θα τα εξηγήσουμε και θα μας γνωρίσετε και μέσω τα social. Λοιπόν, τα επίσημα ονόματά μας πέρα από τα Goofy Teddies είναι Βαγγέλης και Χρήστος. Το όνομα Goofy Teddies ήταν τυχαίο, ναι. Ακούγεται λίγο χαζό, αλλά γι' αυτό το λόγο θέλαμε να είναι χαζό. Γιατί είμαστε και οι δύο λίγο... Και πρώτα απ' όλα μιλάμε για Goofy, οπότε ναι. Καταλαβαίνετε. Όσοι Goofy, όπως γράφεται, είναι ηλίθιο. Σημαίνει ηλίθιο. Όσοι μας ξέρετε, ξέρουν ότι είμαστε λίγο έτσι γκούφιδες. Είμαστε λίγο... Στα πάντα. Εγώ ειδικά που ξεχνάω και τι έφαγα χθες, μιλάμε τώρα για ακραίες καταστάσεις. Εγώ θυμάμαι τι έφαγα χθες, δεν θυμάμαι τι έφαγα από χθες. Αλλά δεν έχει σημασία. Ναι, εντάξει, δεν μπορούμε να τα έχουμε κιόλας σε αυτή τη ζωή. Να είμαστε και Goofy Teddies και να τα θυμόμαστε κιόλας. Καμπόπα. Ωστόσο, μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί έχουμε έναν πολύ όμορφο διαγωνισμό για εσάς. Το λιγότερο μπορούμε να κάνουμε για τη στήριξή σας. Να σας κάνουμε ένα ωραίο μικρό giveaway. Για τα Χριστούγεννα. Σίγουρα θα έρθουν και άλλα,
Απλά θέλουμε έτσι να σας ευχαριστήσουμε ουσιαστικά Και για σαν όλη αρχή. τη στήριξη και σαν αρχή και το πρώτο μας βίντεο, έτσι. Να σας κάνουμε αυτό το διαγωνισμό. Α κάνουμε μια δωράκια το πρώτο βίντεο, έτσι λίγο εδώ. Μουσαφιρέοι ήρθαν εδώ να μας δούνε και Βγάλτε τα παπουτσάκια σας και να μπείτε. Να κάνουμε ένα βιντεάκι. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο. Θα δείτε, θα σας εξηγήσουμε. Και καλό είναι να πάρετε όλοι μέρος, γιατί θα χαρούμε πάρα πολύ να το συναντήσουμε αυτόν που θα το κερδίσει και εμείς, να μας γνωρίσει και να τον γνωρίσουμε και να το δώσουμε εμείς από κοντά το δώρο. Και γενικά να γνωρίσουμε. Θα θέλαμε να σας γνωρίσουμε Όλους. όλους. Δηλαδή, θέλουμε να μιλάμε με όλους. Μας αρέσει κιόλας να το κάνουμε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι όλο αυτό έτυχε. Δηλαδή, πετάξαμε κάποια στιγμή που παίζαμε μόνοι μας. Δηλαδή, πετάξαμε μια ιδέα ότι. Ρε φίλε, χαβαλέ θα είχε να το βλέπαμε, να μας βλέπανε και σε μια κάμερα. Γιατί πάνε στράφη όλα αυτά τα jump scares. Αντιδράσεις, Όλα τα ο πάντα. φόβος μας στο πρόσωπο, όλα δηλαδή. Θα θέλαμε να καταγράφετε σε μια κάμερα για να μπορούμε να τα βλέπουμε να γελάμε. Ναι, Και έτσι ναι. πάρθηκε λοιπόν η ιδέα και Αρχίζαμε να ψάχνουμε, να Ακριβώς. βλέπουμε τι χρειαζόμαστε. Σιγά σιγά τα παίρναμε το ένα, παίρναμε το άλλο. απλά ήρθε η ιδέα να πούμε ρε εσύ, μου είπε ο Χρήστος, για ποιο λόγο να μην βλέπουν αυτές τις αντιδράσεις μας και ο κόσμος ή να μην τις βλέπουμε εμείς οι ίδιοι. Γιατί αυτό ήταν η αρχική μας σκέψη, να βλέπουμε τις αντιδράσεις μας εμείς. Ναι. Και έτσι λοιπόν ήρθε η ιδέα το να καταγράφουμε σε μια κάμερα και μετά ήρθε το live stream. Σιγά σιγά ρε παιδί μου, επειδή μας άρεσε και όλο αυτό, γιατί εντάξει δεν είχαμε και τέτοιο setup με την καμία. Όλος ο χαβαλές, να τα βλέπουμε κι εμείς τα horror, τα game, να τα βλέπουμε πιο κοντά σε εμάς, να μπαίνουμε στο παιχνίδι, αρχίσαμε να αλλάζουμε κάποια πράγματα τα οποία θα σας τα δείξουμε κιόλας στη συνέχεια. Γενικά αγαπάμε πολύ το gaming. Και εγώ και ο Χρήστος. Ναι, και όχι μόνο horror, εντάξει, τώρα Όλα. απλά μας αρέσει όλο αυτό με το horror, μας αρέσει ο χαβαλές που δημιουργείται με το horror και πλέον στα live stream ο χαβαλές που δημιουργείται μαζί με εσάς, οι ομιλίες που κάνουμε με εσάς, είναι τέλειες δηλαδή. Μας εμπνέουν γενικά. Ναι, και γενικά μας βοηθάει και μας βοηθήσατε. Όλη η στήριξη. Γενικά μας έχετε στηρίξει πάρα πολύ από την αρχή μας. Γιατί από λάθη έχουμε κάνει πολλά και σίγουρα θα κάνουμε κι άλλα, αλλά προσπαθούμε γενικά να τα διορθώσουμε και όλα θα φτιαχτούν. Το καλό με εμάς είναι ότι έχουμε ξεκινήσει από ένα μικρό πισάκι και μια μικρή οθόνη και έχουμε καταλήξει να φτιάξουμε κάτι τόσο μεγάλο εδώ μέσα, τη λεγόμενη σπηλιά μας, το οποίο Δεν το περιμέναμε με την καμία. Εμένα να μου το έλεγες, δηλαδή θα μου λέγανε δηλαδή ότι. πραγματικά. αυτά. Ο δεύτερος λόγος που φτιάξαμε το βίντεο σήμερα είναι για να σας δείξουμε τη σπηλιά όσο μπορούμε αναλυτικότερα. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει πιο πολύ είναι να σας δείξουμε το PC και το από εδώ setup και μετά να σας δείξουμε και κάτι όμορφα πραγματάκια εδώ που έχει βάλει ο Χρήστος, που έχουμε βάλει μαζί, που έχουμε φτιάξει, τα οποία νομίζω σας ενδιαφέρουν και είναι και όμορφα. Αλλά όσο περισσότερο μας βοηθάτε κι εσείς, τόσο περισσότερο μας δίνετε και ένα boost. Κάθε φορά και ένα boost να σας βοηθάμε και με άλλα δώρα και με καλύτερα. Σωστά. Και πιο ωραία και περισσότερα. Είμαστε εδώ γενικά. Είμαστε εδώ και τώρα ξεκινάμε. Και το πρώτο βίντεο αυτό είναι το σήμα μας για να ξεκινήσουμε και τα βιντεάκια στο YouTube. Σήμερα κατά τεθέν. Πού πήγε? Έφυγε πάνω. Είναι και το σήμα μας να ξεκινήσουμε τα βιντεάκια μας. Είναι μόνο η αρχή αυτή, έτσι. Είναι μόνο η αρχή. Να μας γνωρίσετε καλύτερα και έρχονται πάρα πολλά πράγματα. Όρεξη να έχουμε που έχουμε. Πιστεύω έχουμε πάρα πολύ όρεξη. Πραγματικά πιστέψτε με, κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ να κάνουμε live, πέρα ότι λούζουμε γιατί είμαστε λούσιδες, και οι δύο. Έχουμε πάρα πολύ όρεξη, τα στείλουμε με χαρά, σας περιμένουμε έναν, παρόλο που τώρα γινόμαστε σιγά σιγά τα πρώτα μας βήματα. Ρε τρέχουμε για να τρώμε κλήσεις ρε παιδιά. Είναι μόνο η αρχή, έχουμε πάρα πολλά πράγματα και μείνετε συντονισμένοι για όλα. Για ακόμα περισσότερα. Για ακόμα περισσότερα. Τώρα, θέλουμε να σας δείξουμε το βασικότερο πράγμα εδώ μέσα, το οποίο είναι το εργαλείο μας, το PC και το setup μας. Εδώ μιλάμε για ένα τιτάνα. Τον τιτάνα των τιτάνων, χωρίς υπερβολές, πάντα. Αρχικά, ας αρχίσουμε με το κουτί. Είναι το Image TR8000 που το βλέπετε κιόλας. Μετά μέσα που βλέπουμε το τέρας, το όμορφο, το πανέμορφο, είναι της Gigabyte, η GeForce RTX, η 4070 Ti
για να σηκώνει τα πάντα και εμάς μαζί, να μας ανεβάζει στον ουρανό με αγάπη. Και έχουμε μέσα τον επεξεργαστή των επεξεργαστών, ο βασιλιάς των βασιλιάδων, ο Lion King, το Ryzen 9, 12 πύρινος, πολύ καλός. 7906 συγκεκριμένα. Μ' αρέσει που συμπληρώνει, μ' αρέσει. Και για πες και για την υδρόψυξη που είναι πάρα πολύ καλή. Έχουμε πάνω την υγρόψηση της Aorus, την Waterforce X360. Μιλάμε για μια υγρόψηση τρομερή. Το PC εννοείται δεν μασάει μία. 64 GB RAM πάνω, 6400 MHz. Δεν καταλαβαίνει Χριστό, έτσι, ό,τι και να πούμε. Δεν καταλαβαίνει Χριστό ή Χρήστο. Και όλα... Και όλα αυτά εννοείται γιατί θέλουμε να μας βλέπετε χωρίς να κολλάει, να μας ευχαριστιέσει, να το ευχαριστιόμαστε και εννοείται να σηκώνει και το VR, το οποίο είναι πανέμορφο, το οποίο είναι μια τέλεια εμπειρία που ελπίζουμε να τη δείξουμε και σε εσάς όσο καλύτερα μπορούμε. Τώρα, τα υπόλοιπα που έχει πάνω δεν χρειάζεται να δώσουμε πολύ βάση. Είναι τα ανεμιστηράκια, έχει πάνω 3-6 ανεμιστηράκια. RGB, πολύ όμορφα. Έχει πάνω ένα τροφοδοτικό της Corsair, 1000 εννοείται watt για να μπορεί να σηκώσει το τέρας, το οποίο είναι 4070 Ti. Το Gold κιόλας, έτσι. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο για το κουτί. Είναι τέλειο. Είναι πανέμορφο και εννοείται θα το δείτε. Εννοείται θα το δείτε συνέχεια. Δεν είναι το αρχικό PC ωστόσο των Goofy Teddy's. Το αρχικό PC των Goofy Teddy's υπάρχει κάπου αλλού, το οποίο σας αφήνω με την απορία που θα δείτε πάρα πολύ σύντομα. Πάντως το PC υπάρχει. Δεν έχει φύγει, δεν έχει φύγει. Εννοείται. Και πάμε να περάσουμε στο βασιλιά αυτό εδώ το πράγμα. Των οθονών. Το οποίο, παιδιά. Πού. Αυτή η οθόνη, από ό,τι έχω δει και από ό,τι έχουν πει και πιο ειδικοί, πολύ πιο ειδικοί από εμάς, ειδικά από μένα σίγουρα, είναι ο βασιλιάς των monitor. Ναι. Είναι ο βασιλιάς των monitor. Ναι. Μιλάμε για την LG Ultra Gear 240 Hz, 0,03 μιλισεκόντ. Μιλάμε, είναι τεράστιο, είναι 45 inch. Έχει αυτό το curved, if you know what I mean. Που εντάξει, μιλάμε. Να προσθέσω, όταν παίξαμε το πρώτο παιχνίδι, sorry. Απλά ήταν λες και ήμασταν μέσα στο παιχνίδι. Πραγματικά. Το χέσιμο είχε φτάσει σε άλλον ορίζοντα. Και πάμε να ξεκινήσουμε, να συνεχίσουμε στην πρώτη οθόνη. Η πρώτη οθόνη. Η οποία είναι της Xiaomi. Μιλάμε για μια οθόνη 165 Hz, αν θυμάμαι καλά. 165 Hz, 4 μιλισεκόντ. Η οποία είναι η πρώτη του στούντιο της σπηλιάς μας. Μια πάρα πολύ καλή οθόνη. Έτσι, πάρα πολύ καλή οθόνη. Η οποία μας έχει φερθεί και πολύ τίμια. Ναι. Μας έχει φερθεί απίστευτα τίμια. Και το μικρούλι εδώ το μωράκι. Το παιδί. Είναι οι γονείς και το παιδί. Που εδώ βλέπουμε τα σχόλιά σας και τα διαβάζουμε. Τα άλλα δεν χρειάζεται να δώσουμε πολύ σημασία. Τα υπόλοιπα και γενικώς τα περιφερειακά θα στα δείξουμε σε ένα άλλο βίντεο. Ναι. Να είμαστε και λίγο πιο αναλυτικοί. Ωστόσο, να τα πω λίγο γρήγορα. Μιλάμε για το μικρόφωνο μας στο Razer. Έχουμε έναν μίχτη για τα μικρόφωνά μας και τα σχετικά. Ένα Sonos, καταπληκτική ηχομπαρά. Θα σας εξηγήσουμε για τα Sonos του. Μιλάμε για καταπληκτική ηχομπαρά. Θα σας εξηγήσουμε για τα Sonos και αναλυτικά σε ένα άλλο βίντεο. Ένα πληκτρολόγιο της Razer, το οποίο μας κάνει κάτι νερά τώρα τελευταία. Θα πω ότι δεν το προτείνω. Να λέμε την αλήθεια, εγώ θα πω δεν το προτείνω. Όχι. Κοίτα, για την τιμή του νομίζω είναι λίγο παραπάει, αλλά... Και ο λόγος είναι ότι όσοι μας ξέρετε και βλέπετε τα live stream μας, θα καταλάβετε. Μας έχει λίγο καταστρέψει. Και τι εννοούμε. Κολλάει. Αφού τελειώσαμε και ολοκληρώσαμε με την ομορφιά και την αρχή του τέλους, όποιος ξέρει, ξέρει, θα συνεχίσω που μια πολύ ωραία κονσόλα που εγώ είμαι λάτρης από παλιά με αυτήν την κονσόλα για το Nintendo, το Switch. Εδώ είναι το dock και γι' αυτό σας μεταφέρουμε μπαμ το Nintendo Switch OLED. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, όποιος το θέλει να το πάρει. Συγγνώμη, πάνω σε μια βάση Zelda.
Έλα, παιδί μου, έλα και χάνομαι. Δεν μπορούσα να μην το δείξω. Συνέχισε, Χριστό, συγγνώμη για τη διακοπή αυτή. Εδώ πίσω έχουμε. Εννοείται πως έχω αφιερώσει ένα ράφι μόνο για την Nintendo. Γιατί είναι Nintendo. Και γενικά έχουμε όλα τα πραγματάκια, τα ηχεία, τα Sonos, τα οποία θα τα δείξουμε όπως είπε και ο Βαγγέλης πριν πιο αναλυτικά. Εδώ έχουμε το δεύτερο Πληκτρολόγιο που σας λέγαμε πριν. Για να το αλλάζουμε. Αν και το αρχικό σκεπτικό ήταν να αρχίσουμε. Co-op. Μπράβο. Το co-op. Να παίζουμε μαζί, να μας βλέπετε, να γελάμε και τέτοια. Σωστά. Το οποίο δεν το έχουμε πολύ αναπτύξει όλο αυτό το θέμα με το live, με το co-op, αλλά θα το κάνουμε. Αλλά οπ, θα το κάνουμε. Οχ. Εδώ η μασκότ του μαγαζιού, ο οποίος είναι. Βέβαια, λείπει το gaming εδώ. Πού είναι? Εγώ το έχω συνηθίσει το gaming. Να πούμε την αλήθεια. Αλλά εντάξει, ωραίος είναι και έτσι γλυκούλικος και με το τσουλουφάκι του. Αλλά ο νούμερο ένα φαν μας, ο οποίος μας έχει γράψει και αυτό εδώ πέρα. Ναι, νούμερο ένα φαν. Ο πάντα έχω δίκιο. Όσο φαίνεται τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω με την αγαπημένη μου pop φιγούρα. Το οποίο πέρα, βλέπετε έχουμε πάρα πολλές φιγούρες, αλλά νομίζω αυτή εδώ η συγκεκριμένη του Toy Story είναι καταπληκτική. Είναι βιτρινάτη. Είναι βιτρινάτη, είναι τρομερή, έτσι. Μετά συνεχίζουμε λίγο εδώ πέρα με όποιος ξέρει, ξέρει. Δεν γίνεται να μην ξέρω το Lion King, παιδιά, δεν ξέρει Lion King, όποιος δεν ξέρει. Εδώ πάνω συνεχίζουμε όλες. με το Iron Man, Doctor Strange Supreme, Rocket, Pennywise. Παρακαλώ, έτσι, Pennywise με τον μπαλονάκι εδώ, το όμορφο, το ωραίο. Και συνεχίζουμε με μια από τα αγαπημένα μου έτσι, πραγματάκια εδώ πάνω, το οποίο είναι το. Πώς λέγεται αυτό? Το βίντεο. Αϊ. Πώς λέγεται? Τέλος πάντων. Εδώ γράφουμε ουσιαστικά έτσι τα Horror Night μας να φαίνεται από πίσω τι κάνουμε. Βέβαια είναι γραμμένο της 19ου. Ναι, έχουμε καιρό να γράψουμε. Δεν είμαστε πολύ διαβαστέρα. Και βέβαια δεν θα πω τίποτα για αυτό το πράγμα. Μιλάμε ότι είναι το VR. Δεν θα πω κάτι. Ξέρετε πώς λειτουργεί. Όλοι ξέρουν πώς λειτουργεί. Θα τα δείτε όλα. Εικονική πραγματικότητα. Και τώρα περνάμε στο τελευταίο κομμάτι του βίντεο, ο οποίος όπως προαναφέραμε και πριν είναι ο διαγωνισμός. Ένα δώρο για μας, το λιγότερο μπορούμε να κάνουμε. Η συγκεκριμένη ψύχτρα της Be Quiet είναι η Pure Rock 2 FX. Ο θόρυβος των ανεμιστήρων, όποιος ξέρει, είναι στα 16,6 decibel στις 2000 RPM. Κάτι το οποίο την κάνει αρκετά αθόρυβη για το PC. Και δοκιμασμένη, πιστέψτε με, στο πρώτο PC. Τα έχουμε δοκιμάσει δηλαδή. Τα έχουμε πάρει έτσι. Ναι. Πολύ καλή ψήξη, πάρα πολύ καλή αίσθηση και δεν ακούγεται όσο πιστεύετε. Και το βασικό είναι πανέμορφη. Ναι, είναι πολύ έτσι, ωραία. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Και κάνει και ωραία δουλειά. Λόγω του RGB φωτισμού. Θα την ευχαριστηθείτε. Όποιος την κερδίσει θα την ευχαριστηθεί σίγουρα. Ωστόσο, όλα τα βήματα για το διαγωνισμό αναγράφονται κάτω στην περιγραφή. Δεν χρειάζεται να τα εξηγήσουμε εμείς εδώ πέρα. Διαβάστε τα, πάρτε όλοι μέρος και θα χαρούμε πάρα πολύ να το δώσουμε, όπως είπα και πριν, εμείς οι ίδιοι στον νικητή. Και είναι κρίμα να μην δεν πάρετε μέρος, γιατί μιλάμε για κάτι πολύ ωραίο και Χριστούγεννα είναι, ρε παιδιά. Χριστούγεννα έρχονται. Θα γίνει ο Άγιος Βασίλης για σας. Τι θα μου πάρεις? Τίποτα. Κάπου εδώ θέλουμε να κλείσουμε το βίντεο, να φύγουμε και εμείς από τη σπηλιά του έρωτα. Το μόνο που θέλουμε από εσάς είναι να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι μας, γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά στο ξεκίνημά μας. Και στο Instagram και στο YouTube και γενικά άμα μπορείτε και εσείς να μας βοηθήσετε και έτσι να βοηθήσουμε και εμείς εσάς με περισσότερα δώρα, με περισσότερα βίντεο. Οτιδήποτε. Ουσιαστικά για να είμαστε λίγο πιο αναλυτικοί, το Instagram μας θα βλέπετε τα πάντα. Πότε ανεβάσαμε βίντεο, πότε κάνουμε live stream, οτιδήποτε. Και στο YouTube θα ανεβαίνουν τα βιντεάκια και θα τα βλέπετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη τη στήριξη και έπονται και καλύτερα. Έπονται. Φιλάκια πολλά και έρχονται κι άλλα.